Ο Γιάννης Καρκάλας γεννήθηκε στη Λάρισα και σπούδασε μουσική στη Λάρισα, Θεσσαλονίκη, Αθήνα και Λαμία, κοντά στο μεγάλο συνθέτη Αλέξανδρο Ενιάν, παίρνοντας τα πτυχία οδικής, αρμονίας, αντίστοιξης, φυγής, ενορχήστρωσης και ενοργάνωσης πνευστών οργάνων, όλα με άριστα και διακρίσεις. Ολοκλήρωσε τις σπουδές του στην Ακαδημία Σάντα Τσετσίλια της Ρώμης με δάσκαλο τον Κάρλο Καμαρότα, από όπου και πήρε το δίπλωμα διεύθυνσης χοροδίας και σύνθεσης. Είναι ιδρυτής των χοροδιών Αγιάς, παιδοπόλεως Λάρισσας, παιδικής χοροδίας Δευτέρου Γυμνασίου Θηλαίων Λάρισσας, στο οποίο ήταν καθηγητής μουσικής και λαρισαϊκής χοροδίας. Σήμερα διευθύνει την πολυφωνική χοροδία Βόλου. Έχει λάβει μέρος στους παγκόσμιους χοροδιακούς διαγωνισμούς του Αρέτσο της Ιταλίας, του Λανκόλεν της Ουαλίας, της Βάρνας της Βουλγαρίας και σε πολλούς πανελλήνιους διαγωνισμούς, αποσπώντας τα πρώτα βραβεία με τη Λαρισαϊκή και τη Δημοτική Χοροδία Βόλου. Έχει πάρει το πρώτο βραβείο σύνθεσης στο διαγωνισμό ποίησης, πεζογραφίας και τέχνης το 1972. Τιμήθηκε επίσης με την ανώτατη διάκριση της Ένωσης Χοροδιών Ελλάδας για την προσφορά του στο χοροδιακό τραγούδι. Επιπλέον, τιμήθηκε από τον Πάπα Παύλο τον Έκτο όταν έψαλε με τη Λαρισαϊκή Χοροδία στο Βατικανό το 1968. Έχει εναρμονίσει Έλληνες συνθέτες και έχει εκδώσει 7 βιβλία με χοροδιακά έργα και 2 θεωρητικά βιβλία, τη θεωρία της μουσικής και την αρμονία. Διευθύνοντας την πολυφωνική χοροδία Βόλου, έχει συμπράξει με μεγάλες ορχήστρες όπως τη Συμφωνική Βορείου Ελλάδος και τη Συμφωνική του Λονδίνου. Επίσης, συνέπραξε με το μεγάλο Έλληνα συνθέτη Βαγγέλη Παπαθανασίου στην αφή της Ολυμπιακής Φλόδας. Επίσης, με το συνθέτη Γιάννη Μαρκόπουλο συνέπραξε στα έργα «Η Λειτουργία του Ορφέα» και «Ελεύθερη Πολιορκημένη», διευθύνοντας το Μέγαρο Μουσικής και στο Ηρώδειο την πολυφωνική χοροδία Βόλου. Υπήρξε ο πρώτος μαέστρος που τιμήθηκε με την ανώτατη διάκριση από την Πανελλήνια Ένωση Διευθυντών Χοροδιών Πεδιχώ. Τιμήθηκε επίσης με το Χρυσό Σταυρό της Ιεράς Μητροπόλεως Δημητριάδος και Αλμυρού από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κύριο Ιγνάτιο για την πολυετή καλλιτεχνική του πορεία. Μελετώντας δίπλα στο μαέστρο, ξεδιπλώνεται ο μοναδικός κόσμος της χοροδιακής μουσικής, βαθύς γνώστης του ρεπερτορίου της, μοιεί τους χοροδούς σε ήχους και ηχοχρώματα μοναδικά, απαιτητικός, απολαυστικός και συχνά διασκεδαστικός, διδάσκει κλασικά δικά του έργα, εναρμονίσεις βυζαντινών ύμνων και επεξεργασίες δημοτικών τραγουδιών. Τραγούδια μεγάλων συνθετών αγγίζουν τις ψυχές χοροδών και ακροατών μέσα από τη χοροδιακή διάσταση που τους δίνει. Είμαστε τυχεροί που σε γνωρίζουμε. Συνεχίζεις να μας εμπνέεις. Σε ευχαριστούμε πολύ. Και με
Ο Γιάννης Καρκάλας δεν είναι απλά ένας μαέστρος ή ένας καθηγητής μουσικής. Είναι ο άνθρωπος που με το πάθος του, την αφοσίωσή του και την αγάπη του για τη μουσική εμπνέει τους μαθητές του και τους βοηθάει να ανακαλύψουν τις δικές τους δυνατότητες, να εκφραστούν μέσα από την τέχνη. Νιώθω ότι με την καθοδήγησή του με βοήθησε να βρω το θάρρος να ακολουθήσω το δρόμο της μουσικής και να μετατρέψω αυτό το απλό ενδιαφέρον σε ένα όνειρο, σε έναν τρόπο ζωής. Αγαπημένε μου μαέστρο, σε ευχαριστώ μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου για αυτό το μουσικό ταξίδι. Ευχαριστώ για όλες τις υπέροχες στιγμές που ζήσαμε μαζί, για όλες αυτές τις υπέροχες αναμνήσεις και εμπειρίες. Γιάννης Καρκάλας. Ένα όνομα, μια ιστορία στον χώρο της μουσικής. Για εσάς, για εμάς τους μαθητές του, τους χοροδούς του, είναι ο μαέστρος. Ένας τίτλος που κλείνει μέσα του την έννοια του δασκάλου, του εμψυχωτή, του ανθρώπου που μας πήρε κάποτε από το χέρι και μας μοίησε σε υπέροχα μουσικά μονοπάτια. Ο Μέγας Αλέξανδρος έλεγε ότι οφείλουμε στους γονείς μας το ζήν, στους δε δασκάλους μας το ευζήν. Και αυτό ο Καρκάλας το έκανε πραγματικότητα. Προσωπικά, όχι μόνο γιατί με βοήθησε, αν όχι εξασφάλισε την επαγγελματική μου αποκατάσταση, αλλά γιατί μαζί με τη φανούλα μας με έκανε μέλος εδώ και 44 χρόνια σε μια οικογένεια, πολύ ζεστή οικογένεια, αυτή της χοροδίας, που μέσα σε αυτήν ζούμε πάρα πολλά χρόνια και έχουμε δημιουργήσει σχέσεις αγάπης, σεβασμού και ο Καρκάλας πάντοτε εκεί, παρόν. Άλλοτε αυστηρός, άλλοτε τρυφερός, σίγουρα όμως με πολύ χιούμορ και πολλές εύστοχες ατάκες. Καλύτερα όμως να τραγουδάμε παρά να μιλάμε, οπότε κλείνοντας θέλω να πω παρουσία όλων σας. Μαέστρο, σε ευχαριστώ. Αγαπημένε μου πατέρα, μέντορα, καθοδηγητή. Με έχεις ποτίσει με το πάθος σου, με το original humor σου, με την ακριβή σου αισθητική στο χοροδιακό τραγούδι. Μας έχει κυνηγήσει τροχέα πηγαίνοντας για πρόβα στη Λάρισα. Κόντεψες να ξεκινήσεις 4 φορές. Έχεις παίξει στη ζωή μου έναν ρόλο που δεν χρειάζεται να σου μιλήσω με λόγια. Ποιος είναι αυτός? Για αυτά και για ακόμα όσα έχουμε να ζήσουμε. Καλησπέρα σας. Αν και βρίσκομαι μακριά σας, δεν θα μπορούσα να μην πω 2 λόγια για τον μαέστρο της καρδιάς μου, όπως τον αποκαλώ και τον νιώθω. Στις δυσκολίες της ζωής μου, ο κύριος Γιάννης και η λατρεμένη μου χοροδία ήταν για μένα το καταφύγιο, όπου μετά από κάθε πρόβα ένιωθα η ψυχή μου να έχει λάβει το βάλσαμό της και να συνεχίζει. Ο κύριος Γιάννης είναι ένας πρικισμένος άνθρωπος με αρετές και χαρίσματα.
Εμένα προσωπικά, όπως και τόσους άλλους χοροδούς, όλα αυτά τα χρόνια της καλλιτεχνικής του πορείας μας δίδαξε τι σημαίνει χοροδιακό τραγούδι. Η μεγάλη του αγάπη, το πάθος, το μεράκι που τον διακατέχουν συνεχίζονται έως και σήμερα. Χωρίς υπερβολές, με τα μαγικά του χέρια και με όλο του το είναι όταν διευθύνει, επικοινωνεί με τους χοροδούς του δημιουργώντας αυτόν τον θεσπέσιο ήχο. Σαν σολίστ νιώθω τυχερή και ευλογημένη που υπήρξα κοντά του. Ξέρει ακριβώς να αναδεικνύει την φωνή του κάθε ερμηνευτή στο έπακρο, ώστε το άκουσμα να αγγίζει τις πιο ευαίσθητες χορδές του ακροατή. Αγαπητέ κύριε Γιάννη, εύχομαι από καρδιάς ο Θεός να σας χαρίζει υγεία για πολλά χρόνια, ώστε η οικογένειά σας και εμείς να σας έχουμε κοντά μας. Να συνεχίσετε δυναμικά να μας προσφέρετε όμορφες μουσικές στιγμές όπως μόνο εσείς ξέρετε. Δεν θα ήθελα όμως να παραβλέψω και την κυρία Φανή που όλα αυτά τα χρόνια είναι δίπλα σας βράχος να σας στηρίζει και να σας αγαπάει. Σας στέλνω μια μεγάλη αγκαλιά από την όμορφη Ολλανδία και ελπίζω να μας αξιώσει ο Θεός να ανταμώσουμε σύντομα. Με αγάπη και εκτίμηση, καλό καλοκαίρι σε όλους. Γιάννης Καρκάλας, ένας εμβληματικός μαέστρος που συνδυάζει γνήσιο ταλέντο, πάθος για αυτό που κάνει, υψηλότατες σπουδές στο αντικείμενό του και πλέον πείρα δεκαετιών. Έντονη προσωπικότητα, τελειομανής, ακούραστος, εργατικός, ασυμβίβαστος με το λίγο και το υποδέστερο, εχθρός της προχειρότητας και της ανοργανωσιάς. Χαρισματικός δάσκαλος, χρησιμοποιεί φάνταστα παραδείγματα, παρομοιώσεις και μεταφορές για να σου δώσει να καταλάβεις ακριβώς τι θέλει από εσένα. Πολύ συχνά δε διανθισμένα με ένα αυθεντικό και ιδιότυπο χιούμορ. Δικαίως έχει φτάσει να αναγνωρίζεται και να τιμάται από τους περισσότερους Έλληνες μαέστρους, αλλά και από πολλούς στο εξωτερικό. Βεβαίως, λένε πως όταν βλέπεις έναν άντρα να ανεβαίνει, τότε να ξέρεις πως τη σκάλα την κρατάει η γυναίκα του. Η Φανή, εξίσου ταλαντούχα μουσικός, δεν κρατάει μόνο τη σκάλα, αλλά έχει πάντα διαθέσιμο και ένα πυροσβεστήρα. Αγαπημένοι μου μαέστρο και Φανή, σας ευχαριστώ που ήσασταν για μένα οι καλύτεροι δάσκαλοι, οι πιο θερμοί φίλοι και πλέον η δεύτερη οικογένεια.